ξεκίνησα τελείως μόνος μου, τραγουδώντας ένα τραγούδι του Σάκη Ρουβά. Έγινε χαμός, ανέβηκα YouTube και κάπως έτσι ξεκίνησα. Μετά ήρθε το θηλυκό της Φουρέρα, όπου εννοείται εκεί πέρα απογειώθηκε. Ούτε εγώ περίμενα πώς κατάφερα να κάνω αυτό το τραγούδι τόσο viral. Δέχομαι και καλά και κακά σχόλια. Όμως εγώ κρατάω μόνο τα καλά. Ναι, παιδιά, το ξέρω, δεν το έχω, δεν είμαι ο Παπαρότη, αλλά όμως κάνω αυτό που γουστάρω, κάνω αυτό που μου αρέσει, αυτό που με κάνει να περνάω καλά και δεν με νοιάζει τίποτα. Και αυτό προτείνω σε όλους σας, να κάνετε, παιδιά, πράγματα που σας κάνουν ευτυχισμένους, θα σας ανεβάζω την αδρεναλίνη και να νιώθετε όπως νιώθω εγώ αυτή τη στιγμή. Ήρθα εδώ πέρα να περάσω ωραία, να ζήσω αυτή την εμπειρία που λέγεται X Factor, ρε παιδιά. Α, έλα, λέγε. Καλησπέρα. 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 Τι γίνεται, κάτι μου θυμίζεις εσύ. Ναι, είμαι ο γνωστός Μανόλο. Έλα ρε Μανόλο. Είσαι ο γνωστός Μανόλο. Έλα ρε Μανόλο. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ότι είμαι και φαν του Master Edit του. Αυτό ήταν, τελείωσε. Από μένα έχεις ένα ναι, δεν χρειάζεται να προχωρήσουμε. Λοιπόν, και του Ρόκου έχω τραγουδήσει τραγούδια. Α, λέγε. Βέβαια, ποιο? Βέβαια, ποιο? Βέβαια. Και έμεινα εδώ να μη σου λύσει. Ωπα ρε φίλε, τώρα κατάλαβα ποιος είσαι. Και έμεινα εδώ να μη φοβηθείς. Σ' αγαπάω. Να μη μείνεις μόνη σου κι εγώ στο τίποτα. Και έμεινα εδώ. Μα τι πάθος είναι αυτό. Να μην μ' αγαπήσεις. Αυτό. Στέλιο,